Ανακουφίζουμε τους ανθρώπους που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας και ταυτόχρονα επανακινούμε την πραγματική οικονομία, έροντας την ασφυκτική καταστολή που τους έχει επιβληθεί από φόρους πρόστιμα που δεν είναι δυνατόν να πληρωθούν. Τους καλούμε. Πρώτον, να πληρώσουν έμφυα του 2014, να πληρώσουν άμεσα μαζί με το ΦΠΑ Φεβρουαρίου και το ΦΠΑ Ιανουαρίου όσοι δεν το έχουν κάνει. Δεν απευθυνόμαστε μόνο σε όλους όσοι στις σημερινές συνθήκες έχουν τη δυνατότητα να τα πραγματοποιήσουν. Απευθυνόμαστε και σε όλους όσοι δεν μπορούν. Πείτε μου πώς θα τον πληρώσουν αυτό το φόρο. Πού θα τα βρουν οι ρημαγμένοι εδώ και 4 χρόνια από τις πολιτικές σας πολίτες. Και καλώ όλους τους πολίτες στις παρούσες συνθήκες και με δεδομένες τις ασφικτικές πιέσεις που υφιστάμεθα να ανταποκριθούν στην εθνική προσπάθεια και να καταβάλουν τις τελευταίες δόσεις. Το χαράτσι το πληρώσατε? Όχι, δεν το πλήρωσα. Να καταβάλουν τις τελευταίες δόσεις. Για συμβολικούς λόγους δεν το πλήρωσα. Κολοτούμπας ήταν. Άμεση κατάργηση του νέου αυτού φόρου εκτρώματος του έμφυα. Η κατάργηση του έμφυα και συνεπώς και το θέμα του αφορολόγητου, έχει να κάνει με την πορεία της οικονομίας. Αλλιώς θα πάει έχει να κάνει το 16. με τις δυνατότητες που θα έχουμε, να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Αλλιώς θα πάει για το 16. Αλλιώς θα πάει για το 16. Μάλιστα. Το 2015, ναι, δεν θα πληρώσουν έμφυα. Η κατάργηση του έμφυα έχει να κάνει με την πορεία της οικονομίας. ΣΥΡΙΖΑ. Η Ελλάδα προχωράει. Η Ευρώπη αλλάζει. Η ελπίδα έρχεται. Η ελπίδα έρχεται. Η ελπίδα θα σαρώσει.